Έχουν περάσει 10 μέρες από τότε που έγινε το μακελιό στην Νίκαια. Από τότε που το λευκό φορτηγό με τον τρελό μουσουλμάνο, τον φανατικό, σκότωσε 84 άτομα και τραυμάτισε άλλους 100. Εδώ και μέρες σκεφτόμουν να τραβήξω ένα βίντεο της Νίκαιας. Είναι μια πόλη που αγαπώ, που ζω εδώ και 13-14 χρόνια. Είναι μια πόλη πανέμορφη, είναι ένας τουριστικός προορισμός, αλλά ταυτόχρονα έχει στοιχεία που θυμίζουν τη δική μας Θεσσαλονίκη και τα βόρεια παράλια της Κέρκυρας. Θυμίζουν νησιά του Ιωνίου. Είναι μια πόλη στην οποία έρχονται εκατοντάδες χιλιάδες, θα έλεγα εκατομμύρια τουρίστες κάθε χρόνο. 10 μέρες μετά το μακελιό, η ζωή έχει επανέλθει σε φυσιολογικούς ρυθμούς. Σήμερα φυσάει, δεν είναι καλός καιρός για μας τους Έλληνες για μπάνιο, αλλά στην παραλία είναι εκατοντάδες Γάλλοι και άλλοι τουρίστες, οι οποίοι απολαμβάνουν έστω και το μεγάλο κύμα, σας έλεγα. Σε μια τέτοια θάλασσα δεν κολυμπάς εύκολα όπως η σημερινή. Είναι κυματώδης. Ωστόσο έχουν κατέβει εκατοντάδες. Δεν υπάρχει φόβος, δεν υπάρχει τρόμος στη Νίκαια, αν και κατά τετράδες υπάρχουν ένοπλοι στρατιώτες και αστυνομικοί. Φυλάνε τα πάντα, όπως βλέπετε. Ο κόσμος περπατάει, θα έλεγα, χωρίς να κουβεντιάζει αυτό που έγινε πριν λίγες μέρες. Ένα από τα μεγαλύτερα τρομοκρατικά χτυπήματα. Δεν κουβεντιάζει, αν θέλετε, τόσο έντονα όσο τα πρώτα 24 ώρα. Το βράδυ οι πεταλούδες έχουν ξαναβγεί στην παραλία, οι πεταλούδες της νύχτας. Το βράδυ θα βρεις εδώ ζωγράφους που κάνουν πορτρέτα. Μπορεί να στηθείς απέναντί τους και να σου δώσουν ένα θαυμάσιο πορτρέτο. Το αεροδρόμιο συνεχίζει να έχει την ίδια λειτουργία, την ίδια κίνηση όπως προηγουμένως. Ανά 30 δευτερόλεπτα προσγειώνεται και απογειώνεται αεροσκάφος περίπου στη Νίκαια, που είναι η δεύτερη, αν θέλετε, μετά το Παρίσι πόλη που έχει τέτοια αεροπορική κίνηση. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι ένα πάρκο μεγάλο, έχει ένα καρουζέλ. Είμαστε πάρα πολύ κοντά, είμαστε ακριβώς στο σημείο που έγινε το μεγάλο μακελιό.